Τι έλεγα, ναι. Φαντάζου τώρα, με παίρνει ένα τηλέφωνο να καταλάβεις λίγο πόσο βλάκας είναι. Εγώ από αυτό το πράγμα, άμα το πάω δικαστήριο, μπορώ να τον πάρω ένα δεκάρικο για πλάκα. Να καταλάβεις ο άλλος πόσο βλάκας είναι. Με παίρνει τηλέφωνο, το κάνει record, δεν με ρωτάει για να το δημοσιεύσει και το δημοσιεύει. Άμα το παλικάρι είναι βλάκας, είναι βλάκας. Δεν αλλάζει, είναι βλάκας. Τώρα παίζουμε εσύ με το χέρι στην καρδιά, στη θέση μου, δεδομένου όλου αυτού του πόλεμου που τρώω. Ή να μην τον πάω δικαστικά να τον πάρω ένα δεκάρικο. Άντε παίζουμε εσύ. Ζουζουνάκι μου, κάνα βίντεο, πρέπει να συνημερώσει ότι συγχωγραφεί. Καλά, εννοείται αυτό, ναι. Εννοείται αυτό. Εννοείται αυτό. Εγώ τώρα τσάτ σας ρωτάω με το χέρι στην καρδιά. Αν εσείς ήσασταν στη θέση μου, τρώγατε τον πόλεμο που τρώω εγώ συστηματικά εδώ και καιρό. Με παίρνει ο άλλος τηλέφωνο. Βγάλε το κομμάτι του χλεβασμού. Βγάλε το κομμάτι του χλεβασμού. Κάνουμε ένα challenge στην πισίνα και σου αρέσουν το γιαούρτι ή αυγά και μια φορά λίγδας για πάντα λίγδας. Βγάλ' το αυτό. Σε παίρνει τηλέφωνο. Το κάνει record με κάμερα, το ανεβάσει βίντεο χωρίς να σε ρωτήσει. Ιδιωτική συνομιλία. Εσείς στη θέση μου θα τον πηγαίνετε δικαστικά να τον πάρετε ένα δεκάρικο ή όχι? Πείτε μου με το χέρι στην καρδιά. Θα τον πηγαίνατε? Το σκέφτομαι πάρα πολύ. Όταν σου λέω πάρα πολύ, ξέρω ότι θα είναι το πιο εύκολο δεκάρικο της ζωής μου. Εσύ τον πήρες πρώτος. Αυτός με πήρε τηλέφωνο. Ρετέω, γιατί μας ρωτάς ρητορικά, απλά κάνε αυτό που λες. Έτσι σχέδιο. Το συγκεκριμένο χαλαρά. Σε έδωσα δικαστηρίου. Σκίστος. Έλεγες, θα του είχα πάρει και τα αρχεία. Ναι, αυτό σου λέω. Αλλά το μυαλό δεν φτάνει. Το μυαλό σούπα. Είναι στα 5 μέτρα. Στα 10 δεν πάει. Και για το φίλο που έγραψε, μα εσύ τον πήρες τηλέφωνο. Και τι πάει να πει αυτό? Αυτός με παίρνει τηλέφωνο. Δεν το σηκώνω γιατί είχα stream. Ήτανε την ημέρα που ήμουνα στα Τρίκαλα. Το βράδυ που άνοιξα stream από Τρίκαλα. Κάνω μπάνιο, τον παίρνω πίσω τηλέφωνο. Το ότι τον πήρα εγώ τηλέφωνο τι σημαίνει? Ότι έχει το ελεύθερο να το δημοσιεύσει. Φανταστείτε ότι οποιοδήποτε τηλεφώνημα γινόταν σε αυτήν τη χώρα ο ένας με τον άλλον, να το κάναν όλοι record και να το δημοσιεύανε. Εκτός το κομμάτι του παράνομου, ότι είναι παράνομο αυτό, να ηχογραφείς συνομιλία και να τη δημοσιεύεις, εγώ θα σου βάλω και το ηθικό κομμάτι. Δηλαδή με παίρνεις τηλέφωνο, με προσβάλλεις, γιατί με παίρνεις τηλέφωνο για να με προσβάλλεις, δεν με πήρες τηλέφωνο για κάποιο άλλο λόγο και το δημοσιεύεις. Πόσο βλάκας είσαι? Ούτε ενημέρωσε. 50 χιλιόμετρα είναι Κομοτηνή. Καλησπέρα, γεια σου λόλ. Πιτσιρικάς είναι θα μάθει. Τι θα κάνουμε ρε φίλε, δουλειά θα κάνουμε. Για το content είναι άραξη.